Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα καινούργιο βίντεο και σήμερα έχουμε ένα καινούργιο event στο Brawl Stars και αυτό είναι πολύ ωραίο event. Παίρνεις δύο Star Drops όταν τα παίρνεις. Κάτσε. Και χθες εγώ πήρα Brawl Pass. Έχω βελτιωθεί λιγάκι στο Brawl Pass και πήρα και κάποιους καινούργιους Brawler. Κάτσε για να το βάλω αυτό. Και κάτσε για να δω, να διαλέξω. Θα διαλέξω τον Grom. Κάτσε ρε, πού είναι ο Grom? Μάλλον όχι τον Κάριο. Α, όχι ρε. Το παίρνω, άντε. Τέλεια. Οκ. Κάτσε, βλέπω τώρα την κάμερα εδώ πέρα, αυτό το πράγμα, την οθόνη που φαίνομαι εγώ. Αν το ξέχασα, δεν είναι κάτι σαν Roblox. Ρε, τι ξεχνάω εγώ ρε, είναι βλάκας. Ναι, ο Κάρελ είναι καλή. Εσύ, κάτσε και εγώ το έχω αυτό το skin του Μόρφου. Θα σε δείξω μετά. Όχι ρε Μόρφης, τι κάνεις, καλά είσαι? Θα κάνει πολύ ωραία να σου κόφωνε. Τι τρέχεις ρε πλάκα? Τι μωράκι τρέχει από εδώ και από εκεί. Ένα Βιένα. Τι τρέχεις ρε ηλίθεια? Κάτσε. Α, να το κολορομποτάκι ρε, αυτό το. Έλα. Κάτσε. Όχι, θέλω να κάνω το σούπερ μου. Αυτό κοίταλα. Έχω βελτιωθεί με Κάρελ. Εγώ. Είναι ωραία μουσική. Κάτσε, θέλω κάτι να δω. Γιατί έχω δει κάτι άλλους να το κάνουν αυτό. Αυτό τώρα. Εδώ. Κάτσε. Wow. Εγώ θα το κάνω χρυσό. Μάλλον όχι. Θα το κάνω έτσι όλοι. Ωραίο φαίνεται. Τι να αλλάξω αγαπημένο μου Brawler? Όχι. Γιατί σε αυτόν είναι αγαπημένο μου. I fight for my ancestors. There is no death. Κάτσε, θέλω κάτι να δω. Α, κοντεύω σε 1000. Κάτσε. I am guided by the spirits. One shot. My aim is true. Κάτσε ρε, γιατί το βγάλω αυτό? Μάλλον ναι, θα το βγάλω, άντε βαρέθηκα. Κάτσε, περίμενε. Όχι, δεν τα φοράω, ας τα καλύτερα τα ακουστικά. Άντε. Κοίτα, αλήθεια είναι. Mortis is here. Αυτό το skin φαίνεται χάλια ρε.
άμα εγώ φάω copyright, εγώ απλά θα κάνω ένα YouTube short, ενώ με τη μουσική άμα φάω copyright, εγώ σας το ορκίζομαι, θα φωνάξω μες στο σπίτι μου, ενώ κάνω ένα short. Αλήθεια, το ορκίζομαι, άμα φάω copyright από το YouTube. Και θα πρέπει να το σβήσω αυτό, επειδή δεν θέλω να πληρώνω. Big reveal! Τι να πάρω, ρε. Best wishes! Big reveal! Δεν έχω αρκετά ωραία τώρα. Θέλω πάρα πολύ να πάρω ξανά 1000 μπλίνι. Έτσι μπορώ να κάνω skip 2, αλλά ακούγεται χαζό αυτό. Και εμένα δεν μου αρέσει να... Θα μπορούσα να πάρω αυτό το skin. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε σε ένα μάτς. Πάμε. Έχω έναν φίλο που τον λένε Ιωνα και αυτός είναι YouTuber και περισσότερες φορές απλά μου κάνει χορηγίες σε μένα, για μένα. Στα βίντεο του κάνει χορηγίες για μένα. Υπάρχει ένας YouTuber που σίγουρα πρέπει να του κάνετε subscribe, τον λένε Φέντονας 505. Όποιος Ιωνά, άμα εσύ τώρα το βλέπεις αυτό, γιατί θα σου πω ότι έκανε καινούργιο βίντεο, μπορείς να σου πω, εντάξει, σε ευχαριστώ πολύ. Τι του αρέσει να τρώει damage αυτός? Όχι! Έλα, τα μισώ αυτά τα PowerPoints. Εγώ θέλω πάρα πολύ να πάρω τα 500 τέτοια. Θέλω να πάρω την τάρα. You have a strategy! Aw, aren't you special? Let's run around and do random things! Go team! Συγγνώμη που δεν μιλάω μερικές φορές. Απλά ξεχνάω ότι κάνω βίντεο. Run, roll, explode. Hashtag life goals. I'm joking. You want some with that? Doing it for the lulz. Έχει παιχνίδια τους, το καλό είναι αυτά. Μετά να παίξουμε Roblox. Μάλλον. Όχι, μόνο για Brawl Stars. Δεν παίζω άλλο παιχνίδι. Α, έχει και αυτό στο skin μου. Το καινούργιο μου. Τι να τα πιω. Oh, the poor guy. Doing it for the lulz.
θέλω νερό ρε και βαριέμαι να πάω να ποτήρι. Let's run around and do random things! Go team! Hey! Τι κάνεις? Oh my god, hashtag pain! Share, like, and subscribe! Here we are, the song legacy! Τουλάχιστον δεν κάτσε περιμένω. Εγώ πάω να πιω νερό. Περιμένω. Εντάξει, εγώ πήγα να πιω νερό. Το έκανα post. Δεν νομίζω πως το ξέρατε αυτό, αλλά ναι, έκανα post. Άιντε, χτύπησε το κεφάλι. Synergy is the key to victory. I heard that somewhere. Oh, so much anger! Oh, there's so much anger. Έλα ρε, ξέρω και καλά αμερικάνικα. Έλα εδώ ρε, βλάμμενο. Η βλάμμενη. Δεν έκλαψα, το ορκίζομαι, δεν έκλαψα. Κάτσε, μπορώ να ανοίξω την κάμερα και θα δείτε ότι δεν κλαίω ρε. Το βλέπεις αυτό κλάψιμο? Άντε ρε. All aboard the pain train! Time to take care of the weeds. Κοκορίκο. Ορίκο κοκορίκο. Double barrel. Oh, PowerPoint. Εντάξει, θα μαθαίνω είναι μαλάκας και πάμε. Κάτσε περίμενα. Γιατί δεν μου βαράνε πίσω ρε? Α, καλά σιγά τον έχω. Φύγε πρώτα από τα μούτρα μου. Πάρ' τα ηλίθεια. Έχω ένα gadget που είναι OP. Σας το ρωτίζομαι, είναι OP. Πού είσαι? Α, κάτσε πάνω. Είσαι εδώ. Έλα εδώ ρε. Σας το είπα, είναι OP αυτό. Εντάξει. Έτσι και να πω και άλλα power cubes. Στα λένε. Ναι, νομίζω power cubes. Γάμο. Ναι, βάψες ρε. Νούμερο 1. Έλα ρε.
όχι, σκίνη. Έλα Ατόμικο. Κάτσε, θέλω να πάω στον Ελπρίμο. Buenas noches. El primo is here. Κάτσε, θέλω κάτι να κάνω. Περίμενε. Έλα ρε, όχι, τι έκανα. Έλα, τράβα φωτογραφία. Εντάξει. Θα κάνω μια αποστολή. Μια καλή αποστολή. Γεια σου Νικόλα, γεια σου Μαρία. Θα σου τα στείλω αυτά. Μαρία και Νικόλα. Κάτσε, τι μου στείλω Νικόλα. Α, όχι, δεν πρέπει να δείξει τον εαυτό του. Κάτσε, μπορώ κάτι να κάνω. Μπορώ να κάνω pause, κάτσε πρέπει. Οκ, είμαι πίσω. Έλα Ατόμικο. Κάτσε, θέλω να δω πώς είναι το animation. Όταν πάει κάποιον. Όταν περιεχοβιάζει αυτά τα περίεργα πράγματα. Α, όχι. Είναι το κανονικό animation του Ελπρίμου. Α, όχι, μην με κυνηγήσεις. Αου, ρε βλαμμένο. Προσπαθείς να μου βλέπεις, να μου κλέψεις ό,τι βρεις, ρε βλάκα, ρε ζω. Κάτσε, θα σκοτώσω τον κλόνο αυτόν της τέτοιας. Νομίζει ο άλλος θα τους αναπτύξει. Αου! Ρε, γιατί κάνεις δεν σκοτώνει αυτόν, ρε. Φύγε, εντάξει, φύγε. Πάρτα, όχι, έλα. Όχι, τι έκανα, γιατί το πάτησα. Face the fury! Dolor, like Gloria! Esta να γίνω φιλέσα. Α, όχι, θα φάω copyright, όχι. Πάρτα. El primo is here. You totally deserve that. Shut the fuck up, Nick. I'm only here for the trophies. Shut the fuck up. You totally deserve that. Τι βλαμμένο skin, ρε, φύγε από μπροστά μου, ρε. Αηδία, εγώ θα... Άστα, δεν μπορώ να μιλήσω, ρε. Oh, that's me. Πού να
Τον ψάχνω για χρόνια. It was written on your forehead. It was written on your forehead. Must be careful. Must be careful. Τι είναι αυτός Ρώσος ρε μαλάκα? Must be careful. Must be careful. I will show you where lobsters spend winter. It was written on your forehead. Boom bam bam boom ba ba boom ba boom ba ba. Boom bam bam boom ba ba boom bam bam. Jockey Parshai! I am left with my own nose. Στο καλό ρε μα. Ένα μόνο, ένα τέτοιο. Ρε, άμα ξανακάνω μία ώρα βίντεο, απλά θα πεθάνω. Must be careful. Φοβάμαι και λιγάκι, ρε, μην υπάρξει κανένας. Όχι ρε, έτσι δεν με είδε. Ήταν on your forehead. Ρε, έχουν και τρεις επιπέδες. I hear the chew. Must remember bring walkie-talkie. Must remember bring walkie-talkie. Presenting by Breeze Snack Angelo. Don't touch my floaty! And stay there. Don't mess with the ball. Don't mess with the ball. Οκ, ελάταμε. Παιδιά, είμαι λίγο καλός με τον μπούλ. Την έπαψες! Είναι πολύ ωραίο όταν κάνεις το super, ενώ το attack σου από κοντά. Κάνει πάρα πολύ damage. Όταν κάνεις αυτό κάνει πολύ damage. Καλά μπορεί να μην είναι και 1000 το damage, κάτσε και να δω. Είναι 5.000 ρε, εγώ Παναγία μου. You wanna brawl? Πάρτα! No, I'm in charge. Κάτσε, θέλω να δω το animation του. Θέλω να κάνω το μένα. Είναι μπουλ. Μπουλάκι. Τι είπα ρε. Μπουλάκι. Βάζει την ασπίδα του. Κάτσε ρε, πρέπει να ψήχει λίγο νερό το μένα. Don't mess with the ball. Don't mess with the ball. Πάρε τα... φεύγεις τώρα. Τι γλυκούλης. Φεύγεις από έναν μπουλ. Τώρα... Get out of here. No, seriously, get the fuck out of here.
είναι ένα πεντάχρονο. I bet. She's a crazy one. Hey, you guys, I'm an Indian motherfucker. Όχι ρε, θα μπορούσα να κάνω το σούπερ μου και να φύγω από εκεί. Αλλά δεν πειράζει. No, I'm in charge. Είναι κοντά ρε. Τι υπάρχει κάποιος που έχει το ίδιο skin, αλλά το τατουάζ. Αουρι μάλλον. Μη σε πυροβολήσω και θα φας 5 σφαίρες στο κεφάλι. Κάτσε, πόσες σφαίρες είναι αυτός? Ναι, 5 είναι. Κάτσε, δεν μπορώ ακόμα και να κάνω attack εδώ. Τι έκανε? Όχι ρε, τι έκανε? Όχι, μην έρθεις. Μην έρθεις, εντάξει. Θα σου σκοτώσω. Δεν θες να πεθάνεις έτσι? Έντγκαρ, αλυτάρα Έντγκαρ. Είσαι ρε Έντγκαρ. Θα σκοτώσω ρε αλυτάρα. Εντάξει. Καλά, άμα το σκοτώσω τον Έντγκαρ θα γίνει 1v1. Εντάξει, ο Έντγκαρ σκότωσε άλλον έναν Έντγκαρ. Έλα εδώ ρε. Τι φοβάσαι? Πάκα. Καλά, δεν κλαίω, δεν είναι μεγάλη. Τόσο κοντά. Μην με 2 shards. Φαντάσου αυτός με σκότωσε έναν shards. Δεν κάτσε. Αου ρε. Δεν είναι σαρτσέντο. Θα πεθάνω, αν με πλησιάσει θα πεθάνω ρε. Ο Leon, 2 legendary brawlers. Και ο άλλος νομίζω ότι θα με πετύχει. Τούσεις. Γιατί δεν έρχεται ο άλλος ρε, τι φοβάται? Έλα ρε μαλάκα. Τέλεια, επιτέλους, πουλάει 200 ευρώ. Let's see what's buzzing! What's buzzing? Σκάσε μαλάκα. Let's see what's buzzing!
Εντάξει παιδιά, εγώ τώρα βαρέθηκα, δεν θέλω άλλο να παίξω Brawl Stars, οπότε κάντε like και subscribe για να κάνω κι άλλα βίντεο και άμα εγώ φτάσω στους 50 subscribers θα είμαι πολύ χαρούμενος, πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Γι' αυτό κάντε like και subscribe, επειδή τώρα είμαστε 41 subscribers. Έλα, πρέπει να γίνει μεγαλύτερο κανάλι. Και πατήστε και το καμπανάκι. Ειδικά εσύ Ιώνα, άμα το έχεις πατήσει, σε ευχαριστώ. Ή εσύ Ορέστη, καλά είναι ένας φίλος μου. Αυτοί οι δύο είναι φίλοι μου από το σχολείο που μου βλέπω το κανάλι. Εντάξει, οπότε, γεια! Bye bye!